Γεια σας, όπως ξέρετε είμαι ο Αλέξανδρος και σήμερα θέλω να σας δείξω τα αδέρφια μου. Αδερφούλη, τραβάει η κάμερα. Ναι ρε μαλάκα, τραβάει. Γεια σας, είμαι ο Αλέξης και δέχτηκα να παίξω στο βίντεο την αγαπημένη μου αδερφού. Αυτό θα μπει στο YouTube τώρα. Ναι. Ναι! Αλλά τώρα πρέπει να διαβάσω. Όχι, είναι ο εκδικητής. Όχι, είναι καλός. Πρέπει να σας σκοτώσω. Όχι! Αδερφέ, Έλα. τώρα παίζω. Ο εκδικητής Ντόνι θέλει να σκοτώσει τον Avatar Ninja. Αλλά ο Σουάτ και ο Μιτ, ο μπαμπάς του Σουάτ, θέλει να σώσει τον Ninja. Αλλά είναι κακός. Γιατί? Λέξεις. Με λένε έτσι λέξη. Αυτός είναι ο παιχνιδιάρης αδερφός μου. Για σας, Άλεξ, Γιόλο. Το πρώτο μαγκάκι μου. Μιλάμε τώρα, μόλις τελειώσει το βίντεο, πάω να γαμίσω 2 γκόμες. Εγώ 2 γκόμες μέσα σας το είπα. 2 γκόμες. Κοπελές. Πες subscribe και τα λοιπά, πες τα. Ναι. Κάντε subscribe, like, dislike. Ρε μαλάκα, σ' ακούω! Εντάξει, κάντε like, subscribe, ξέρετε πώς γίνεται το subscribe. Απλά πατάς subscribe. Άντε, γεια. Όσοι 2 γκόμες σου, έχω 2 γκόμες μέσα στη είπα.